Story time που έφυγε η κεφτεδίλα επειδή πέρασα εγώ. Δεν μύριζε πια κεφτεδάκια. Και θα σου εξηγήσω τώρα, περίμενε. Πάω που λες προχθές γυμναστήριο. Εν τω μεταξύ, στο γυμναστήριο το τελευταίο διάστημα πειραματίζομαι με κάποια αρώματα για να δω ποιο θα μου κάτσει πιο καλά. Έχω κάνει ένα συνδυασμό 2 αρωμάτων, layering. Πάω με αυτό. Πάω λοιπόν στο γυμναστήριο, όλα καλά. Πάω στο πρώτο μηχάνημα. Έρχονται 2 άνθρωποι κοντά μου σχετικά. Και λέει ο ένας στον άλλον: Ρε, εσύ, σου μυρίζει φαγητό? Το ακούω εντωμεταξύ, λέω: λες να λένε για τα άρωμα. Τέλος πάντων, δεν δίνω σημασία, ούτε αυτοί μου λένε κάτι, προχωράμε. Έρχεται λοιπόν μετά από 4 λεπτά ένας άνθρωπος που τον ξέρω και μου λέει: Ρε εσύ, τι άρωμα φοράς? Του λέω: γιατί? Μου λέει: Πριν έρθεις, μαγείρευε κάποιος εδώ στη γειτονιά και φτεδάκια. και μύριζε όλο το γυμναστήριο και φτεδάκια. Και ήρθες εσύ και ξαφνικά φεύγει αυτή η κεφτεδίλα και μυρίζει ένα ωραίο γλυκό άρωμα. Τι άρωμα είναι? Του λέω τι άρωμα φοράω τέλος πάντων αυτά τα αρώματα που είχα συνδυάσει. Και τους πήγα από τα κεφτεδάκια σε ένα γλυκό άρωμα. Αλλά είχε πλάκα το ότι έφυγε η κεφτεδίλα, μου λέει, και ήρθε το δικό σου άρωμα. Μας έσωσες. Το συγκεκριμένο λοιπόν, να ξέρετε, ο συνδυασμός που είχα κάνει αυτή τη φορά, που είναι το τρίτο κοπλιμέντο που παίρνω για τον συγκεκριμένο συνδυασμό και δεν τον φοράω ούτε εβδομάδα, είναι Heaven on Earth και Vanilla on Top. Είναι βανιλένια αρώματα, οπότε είναι έτσι λίγο πιο γλυκά, αλλά είναι έντονα αρώματα. Αφήνουν το στίγμα τους. Φεύγει το κεφτεδάκι, έρχεται αυτό. Μια χαρά.